Θα πάρε λάσο. Θα κοινωνείς. Θα διαβάσει την αστυνομία μέσα στην κοινωνία. Πρώτη ομάδα συμμετοχή στη Σχολή Χορού Dance and Fitness Studio Crime, σήμερα μαζί μας με το έργο Μπάθη. Παρουσιάζεται από την ομάδα με σεβασμό προς τη φύση και τους κατοίκους της, χρησιμοποιώντας βουκεμπίλιες και θάμνους που φυτρώνουν κατά χιλιάδες τους κάμους του νησιού μας. Υποστηρίζουν τη βιώσιμη ανάπτυξη και επιλέγουν λύσεις που εξοικονομούν νερό και ενέργεια, ασκώντας λιγότερη πίεση στο φυσικό περιβάλλον που είναι το πρώτο μας σπίτι. Η Μπάθη λοιπόν μαζεύει βουκεμπίλιες που η φύση προσφέρει απλόχερα μαζί με άλλα όμορφα φυτά και λουλούδια. Το χειροκρότημά σας για να τους υποδεχθούμε. Ano mag-zoom? Pindutin mo yan. Cute na ito mga bata. Η ομάδα αποτελείται από παιδιά που προέρχονται από τις δραστηριότητες και τα αθλήματα του Elite Sporting Club και της Σχολής Ποδοσφαίρου του Ολυμπιακού Πειραιώς Λάρνακας, που εδρεύουν στο Pascal English School Λάρνακα. Τα παιδιά αυτά ασχολούνται με διάφορες δραστηριότητες
δραστηριότητες και αθλήματα, όπως παραδείγματος χάρη ποδόσφαιρο, τζούντο, πόντους, τένις, μπαλέτο, ρυθμική γυμναστική, κολύμβηση, ζωγραφική, Zumba Kids, σκάκι, ποδηλασία και άλλες δραστηριότητες απαραίτητες πλέον για τα παιδιά με σκοπό να αποφύγουν τη μονοτονία των ηλεκτρονικών παιχνιδιών αλλά και άλλων κακών συνηθιών που μαστίζουν σήμερα την κοινωνία μας. Ένα ζεστό χειροκρότημα για το χαρούμενο λιβάδι από το Elise Country Club και τη Σχολή Ποδοσφαίρου του Ολυμπιακού Πειραιώς Λάρνακας. Yan tradition din nila. Ang cute nila. Ρεπετοκαταστάσεις. Επίσης, στη Σχολή Χορού Αθανασία, οι ρεπέτες της Αθανασίας χορεύουν και τραγουδούν σε ρυθμούς άνοιξης και καλοκαιριού. Το χειροκρότημά σας για τη Σχολή Χορού Αθανασία. Ang galing tumingin. Μαζί μας οι ήρωες των λουλουδιών, από τον Νηπιαγωγείο οι μικροί νομπελίστες 1 και 2. Όπως κάθε λουλούδι είναι ξεχωριστό, όπως κάθε λουλούδι χρειάζεται τη δική του ξεχωριστή φροντίδα, έτσι είναι και τα παιδιά. Όλα τα παιδιά μπορούν να μεγαλώσουν, να ανθίσουν, να τους προσφέρουμε την αγάπη μας και την ιδιαίτερη φροντίδα που το καθένα χρειάζεται για να αναδείξει τον καλύτερο του εαυτό. Κάθε παιδί που καταφέρνει να κερδίσει αυτό το προσωπικό στοίχημα είναι ένας μικρός ήρωας. Το μόνο που χρειάζεται είναι τη δική μας φροντίδα, έτσι όπως καταλαβαίνουμε. Σήμερα συμμετέχουν στη μεγάλη αυτή γιορτή με τους ήρωες των λουλουδιών. Παιδάκια του Νηπιαγωγείου, οι μικροί νομπελίστες 1 και 2, με τις κάμπες των σούπερ ηρώων, στέλνουν το δικό τους μήνυμα αγάπης και ελπίδας. Συνεχίζουμε με άρμα και ομάδα από τη Σχολή Χορού Καροτσέρης. Θέμα ο καφενές στο Μερακλή. Έρχεται και ο καφετζής, τώρα γύρισε δέτον, τούτος εν πράγματι καφές, κι αν είναι το φρέντο. Ούλοι που πάσουν καφενέ, πάντα περνούν ωραία. Θωρείς και γέρους και μητσούς να κάνουν συμπαρέα. Τα νέα ούλα του χορκού που τα εμαθαίνα. Κουβέντα, τάβλη και χαρτιά και όλα τους επέρνα. Ο καφενές του Μερακλή. Ito yung bata. Λοιπόν, με τον
καφενέ του Μερακλή. Ito gusto ko yun. Nagtampo. Nagtampo. Η αγάπη θέλει δύο. Η αγάπη θέλει δύο για να ζεσταθεί, να παλέψει με το κρύο, να στεριώσει, να σταθεί. Είναι τόσο εύκολο να σκέφτεσαι την αγάπη, να μιλάς για την αγάπη, να εύχεσαι την αγάπη, αλλά δεν είναι πάντα εύκολο να την αναγνωρίζεις και να τη διατηρείς. Ακόμα και όταν την κρατάς στα χέρια σου. Η αγάπη θέλει δύο λοιπόν από τη Σχολή Χορού Καροτσέρης. Πολιτιστικός όμιλος Συναπάντημα Αγάπης. Το συναπάντημα της αγάπης είναι μια συνδετική δύναμη που ενώνει δύο ανθρώπους με βάση το σεβασμό, την εμπιστοσύνη, την κατανόηση και την αφοσίωση. Είναι η αίσθηση της απόλυτης αποδοχής και υποστήριξης που αναδεικνύεται μέσα από την επιθυμία για κοινή ευτυχία και εξέλιξη. Το συναπάντημα της αγάπης δημιουργεί ένα χώρο ασφάλειας όπου οι συναισθηματικές και πνευματικές ανάγκες καθετέρου γίνονται κατανοητές και χτυπημένες. Το χειροκρότημά σας για το πολιτιστικό όμιλο Συναπάντημα Αγάπης. Remeng, galingan mo. Η αγάπη είναι ένα ταξίδι χωρίς τέλος, ενώ ο έρωτας είναι η αρχή αυτού του ταξιδιού, δύο δυνάμεις που συνδέονται ανεξίδηλα στην ανθρώπινη καρδιά. Το χειροκρότημά σας και πάλι για το πολιτιστικό όμιλο Συναπάντημα Αγάπης με θέμα αγάπη και έρωτας. Troti minyaw. The best. Andiyan pa sa Kiro. Sa Kiro. Ito. Οι αστραπιαίοι έρωτες είναι σαν τα αστέρια, που ανάβουν στον ουρανό της ζωής μας, φωτεινοί και εκπληκτικοί, αλλά σύντομα εξαφανίζονται